που ο γελιογράφος της τη λέει έτσι ευθέως στον Αλέξη Τσίπρα. Εγώ δεν κατάλαβα αυτό το πράγμα. Υπάρχουν δύο πράγματα στα οποία πρέπει να πούμε γι' αυτό. Επειδή είχε γίνει και την άλλη φορά μια κουβέντα για άλλο σκίτσο. Λοιπόν, ναι. Η Αυγή δεν κάνει λογοκρισία στα σκίτσα, δεν κάνει λογοκρισία στις χιουμοριστικές στήλες και τα λοιπά. Αυτό είναι ταυτοτικό. Σοβαρές κάνει. Όχι, αλλά η συζήτησή μας αφορά αυτά. Αυτό είναι ταυτοτικό στοιχείο της αριστεράς και ταυτοτικό στοιχείο της δημοσιογραφίας όπως την εννοούμε. Ένα το κρατούμενο. Εντάξει. Δεύτερον, το ότι νεοσός ο Τσίπρας δεν νομίζω ότι είναι. Σε σχέση, ότι είναι αυτό, σε σχέση ότι με τον, είναι αυτό το θέμα. Σε σχέση λοιπόν, με τον Γλέζο. Εγώ έχω. Εντάξει, όχι, ηλικιακό παραπάνω. Δεν είναι κάτι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα προς Θεού. Εγώ έχω διαφωνία με το σκίτσο με την έννοια του ότι έχω μάθει ότι στην αριστερά δεν έχουμε διαχωρισμούς σε θεούς αφεντάδες μεγάλους μικρούς. Ξέρω επίσης ότι ο Γλέζος, αν ήθελε να είναι άγαλμα, θα στεκόταν αμίλητος και ακούνητος. Ο άνθρωπος είναι ενεργός στην πολιτική ακόμα, πράγμα το οποίο πρέπει κανείς να το αναγνωρίσει. Λέει την άποψή του, βάζει την άποψή του στα όργανα, κάνει δηλώσεις και λογικά, έτσι όπως έχουμε μάθει στην αριστερά, άλλοι συμφωνούν, άλλοι διαφωνούν. Είναι πάρα πολύ απλά αυτά τα πράγματα. Okay. Είναι όμως δικαιολογημένα αυτά τα οποία είπε ο κύριος Γλέζος, υπό την έννοια ότι έχει υπαναχωρήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως και λέγαμε πριν, Γιάννη Πιταρά, από ένα τεράστιο μέρος των προεκλογικών εξαγγελιών του. Εντάξει, εγώ δεν θα έλεγα ότι έχει υποχωρήσει, θα έλεγα ότι έχει αλλάξει τη φρασιολογία σε πολλά από αυτά.